Όταν προχωρά στο κρύο, προσοχή για το θηρίο. Παρουσίαση του Frost Street Champion σήμερα που δεν προτείνεται στους αδύναμους. You look at me, we fight. Ο Frost Street Champion είναι ένα PvE event. Είναι το πρώτο PvE event που μας παρουσιάζουν. Είναι τα τερατάκια που βρίσκουμε στη διάρκεια του παιχνιδιού, τα οποία θα τα σκοτώνουμε για να μαζεύουμε XP, για να μαζεύουμε gold κτλ. Τώρα αυτά θεωρητικά θα έχουν κάποια standard builds, δηλαδή κάθε φορά που θα το βρίσκεις θα έχει ακριβώς τα ίδια αντικείμενα, τα ίδια ακριβώς stats κτλ. Εκτός άμα αυτά αλλάζουν ανά patch, δηλαδή μπαίνει ένα patch και αλλάζουν και τα builds από τα τέρατα για να δίνουν περισσότερο variety. Οπότε ανάλογα με το build που έχουμε και τη φάση που βρισκόμαστε στο παιχνίδι και τη γνώση μας πάνω στο παιχνίδι, μπορούμε να ξέρουμε ανά πάσα στιγμή αν το εκάστοτε τέρας μπορούμε να το κερδίσουμε ή όχι. Native to the Arctic outland Yateria, these furry giants venture into the... Μ' αρέσει που έχουν δώσει lore ακόμα και σε μικρά PV events και όχι μόνο στους ήρωές μας, ας πούμε, ή στους σημαντικούς vendor. Δηλαδή φαίνεται ότι έχουν δουλέψει αρκετά τον κόσμο από πίσω, είτε αυτό είναι σημαντικό είτε όχι. Για κάποιους είναι σημαντικό να υπάρχει lore, κάποιοι απλά θέλουν να δουν ένα καλό gameplay. Bazaar, seeking not food or commerce, but the pure joy of violence. Put you in freezer, eat later. Ωραίο board εδώ πάλι, όμορφο art style. Αν είναι μέσα στο release θα το αγοράσω αυτό το board, μου αρέσει. Restless Yaterians lumber around Frost Street. Ωραία. Άρα ο Frost Street Champion είναι Yetarian. Είναι μια άλλη φυλή μέσα στον κόσμο του Bazaar. Πώς είχαμε δει για τον Ούφο, πώς έχουμε δει ότι ο Πυγμαλίων είναι Jebalian. Οπότε, εδώ βρίσκεται αυτός στη 10η μέρα και έχει να επιλέξει μεταξύ από 3 πλάσματα τα οποία πρέπει να τα παλέψει. Δεν έχει την επιλογή να αποφύγει το PvE. Οπότε ο παίχτης μας καλείται γνωρίζοντας το παιχνίδι και με βάση το δικό του build να επιλέξει το τέρας το οποίο θα το κερδίσει εύκολα και δεν θα το δημιουργήσει πρόβλημα. Αυτός τώρα εδώ έχει 25 speed, 30 strength που δυναμώνει τα αντικείμενά του, κάποια hero skills, 20 armor, είναι 10 level. Το run του δεν θα το χαρακτήριζα καλό, δηλαδή έχει 4 victories και είναι στη 10η μέρα και το prestige του είναι για ήττα, για κάσα είναι το prestige. Cold outer rim of the city. Το πρώτο αντικείμενο που θα δούμε σήμερα, το Double Whammy, large, όπλο, κάθε 6,8 second. Γενικά έχει κάποιο fix, αλλά είναι λίγο επηρεασμένο και από το speed. Κάνει 20% του max health σε damage multicast 2 φορές. Είναι το βούτυρο στο ψωμί για τον Pygmalion αυτό το πράγμα. Έχουμε δει ο Pygmalion ότι ανεβάζει πάρα πολύ max health. Οπότε αυτό είναι και το αντικείμενο που θα του δώσει damage output σε ένα max health build. Ωραίο αντικείμενο. Γενικά από τα αντικείμενα που έχουμε δει δεν έχω δει κάποιο αντικείμενο που να πω αυτό το design είναι lame και βαρετό. Προσπαθούν όλα τα αντικείμενά τους να είναι ενδιαφέρον. Seeking the rare Bazarian. Phonograph, medium, δεν έχει άλλο archetype. Το αντικείμενο στα αριστερά από αυτό φορτώνει 50% γρηγορότερα. Ωραία. 50% γρηγορότερα δεν σημαίνει ότι μειώνει το cooldown κατά 50%. 50% γρηγορότερα σημαίνει 25% μειωμένο cooldown. Αν ήταν ας πούμε ένα αντικείμενο 10 second με 50% cooldown θα γέμιζε σε 7,5. Με 100%
γρηγορότερα θα γέμιζε σε 5. Οπότε και το phonograph και το speed του επηρεάζει το whammy hammer στο να φορτίζει κατά 6,8. Θα πω εδώ τελείως την τύχη με κάποια πρόχειρα μαθηματικά ότι το hammer έχει 10 δευτερόλεπτα cooldown by default. Δίπλα έχουμε τα spices, δεν ξέρω αν θα κάνει hover, και ένα αντικείμενο το οποίο του δίνει shield. Challenge their might. Για να δούμε. Frost Street Champion, 13 χρυσά νομίσματα, 3 XP και 1 loot. Έχει κάνει τη σωστή επιλογή ο παίχτης μας. Ωραίο εδώ το reveal. Μου θυμίζει λίγο poker. Το πως είναι όλα τα φύλλα και σιγά σιγά γυρνάνε. Ωραία. Θα κάνει hover πάνω από τα αντικείμενα. Μας είχαν πει ότι όταν κάνεις hover πάνω από κάποια αντικείμενα ή κάποια hero skills και τα λοιπά μέσα στη μάχη, επειδή το παιχνίδι είναι ασύγχρονο, αυτό παγώνει, ώστε να μπορέσεις εσύ να διαβάζεις το τι γίνεται και όταν φύγεις πάνω από την κάρτα συνεχίζει η μάχη κανονικά, το οποίο είναι πάρα πολύ καλό σε περίπτωση που είσαι νέος παίχτης, σε περίπτωση που δεν θυμάσαι κάτι τι κάνει αλλά δεν θες να χάνεις και τη μάχη του τι γίνεται, είναι καλό addition. Πάμε να δούμε τα αντικείμενα του Street Champion. Iceberg, μεγάλο, aquatic και property. Όταν ο αντίπαλός σου χρησιμοποιεί ένα αντικείμενο, το παγώνει για 2 δευτερόλεπτα. Είναι platinum tier, diamond. Πάρα πολύ καλό αντικείμενο. Αυτό τώρα μέσα σε μια σούμα, αν ας πούμε ο αντίπαλος έχει 7 active items, στην ουσία για πλάκα χάνει 14 δευτερόλεπτα μέσα στη μάχη. Και αν είναι όπως είναι εδώ ο Πυγμαλίων με το Hammer, δεν μας πολύ πειράζει θεωρητικά έτσι, γιατί το Hammer θα βαρέσει 1-2 φορές το πολύ. Αν έχεις όμως πολλά μικρά αντικείμενα θα φας πάρα πολύ disruption μέσα στο combat. Πολύ καλό control tool. Nitrogen Hammer. Μου φαίνεται ότι είναι αντικείμενο του Dooley αυτό κανονικά. Medium, όπλο, 8 δευτερόλεπτα. Κάνει 55 ζημιά, παγώνει ένα αντικείμενο για 3 δευτερόλεπτα. Όταν ένα αντικείμενο παγώνει, του δίνει συν 50 ζημιά. Εξαιρετικό. Είναι από αυτά τα αντικείμενα που σκεϊλάρουν από μόνα τους. Πόσο μάλλον τώρα, επειδή μάλλον ο αντίπαλος είναι ένα full freeze build, αυτόν το damage θα ανέβει στο Θεό θεωρητικά, θα ανέβει σε ακραία νούμερα. Πάρα πολύ καλό αντικείμενο. Αυτά τα self-scaling items είναι πάρα πολύ καλά. Βέβαια και εδώ βλέπουμε ότι το rarity του είναι μεγάλο, είναι diamond. Sapphire. 8 δευτερόλεπτα, freeze an item for 4 seconds. Παγώνει ένα αντικείμενο για 4 δευτερόλεπτα. Increase your other items freeze by 1 second. Ωραία. Πάμε τότε πάλι από την αρχή, γιατί από ό,τι φαίνεται αυτά τα stats που είδαμε στο Iceberg και στο Hammer είναι πειραγμένα από το Sapphire. Επίσης, αν υπάρχει ζαφύρι, θα κάνω ένα wild guess και θα πω ότι υπάρχουν και τα υπόλοιπα τα ορυκτά. Όπως δηλαδή το ζαφύρι αυξάνει τα freeze items, θεωρητικά το ρουμπίνι μπορεί να είναι πάλι small, να αυξάνει το burn. Το emerald για παράδειγμα ίσως να αυξάνει το heal. Δεν γνωρίζω κάτι, τυχαία το λέω. Τώρα αυτό φαίνεται ή να είναι αντικείμενο του Mac βάσει των χρωμάτων, είτε να στα πουλάει κάποιος vendor ίσως. Πάμε λίγο από μπροστά τώρα να δούμε τα στατιστικά χωρίς τον bonus από το Sapphire. Το Iceberg λοιπόν, κάθε φορά που ο αντίπαλος χρησιμοποιεί ένα αντικείμενο το παγώνει για 1 second κανονικά. Δεν είναι το ίδιο δυνατό φυσικά. Είναι εκεί ίσα ίσα για να ενοχλεί τον αντίπαλο. Να του τα παγώνει για λίγο και να χαλάει τα synergies. Το Nitrogen Hammer απ' την άλλη για 2 second freeze και να σκεϊλάρει
είναι πάλι πάρα πολύ δυνατό αντικείμενο. Frozen Bludgeon, 12 δευτερόλεπτα, κάνει 90 ζημιά, παγώνει ένα αντικείμενο για 4, για 3 δηλαδή, συν 1 από το Sapphire. Και όταν παγώνεις ένα αντικείμενο, δίνεις τα αντικείμενά σου συν 4 damage για αυτή τη μάχη. Αυτό είναι ενδεχομένως ένα αντικείμενο για Βανέσα, αν το βρεις. Να βάλεις δηλαδή κάτι το οποίο να κάνει freeze, να βάλεις αυτό και να βάλεις πολλά μικρά αντικείμενα τόσο ώστε, ας πούμε αν έχεις το iceberg καλή ώρα και ο αντίπαλος παγώνουν συνέχεια τα αντικείμενά του και τα δικά σου μικρά αντικείμενα παίρνουν συνέχεια damage από το πουθενά, είναι αρκετά ωραίο. Ready when you are. Frost Potion, Small Potion. Είναι η πρώτη φορά που βλέπουμε το archetype του Mac εδώ πέρα, φίλτρο. Ένα άμμο, χρησιμοποιείται μία φορά, 3 δευτερόλεπτα, παγώνει ένα αντικείμενο για 5 δευτερόλεπτα. 4 συν 1 από το Sapphire. Και Snowflake, όταν πουλάς αυτό, δίνεις στο τέρμα αριστερά σου αντικείμενο που κάνει freeze συν 1 freeze. Αυτό είναι ένα ωραίο αντικείμενο που μπορεί να συνδυαστεί με το iceberg. Δηλαδή αν φτάσεις στο iceberg να κάνει γύρω στα 4 με 5 freeze κάθε φορά που κάποιο αντικείμενο του αντίπαλου ενεργοποιείται, θεωρητικά είσαι μεγάλος μπελάς για τον αντίπαλο. Τώρα, κρίνοντας από αυτά που βλέπω, ο Πυγμαλίον έχει 1-2 active items και εδώ πέρα υπάρχει άπειρο freeze. Δεν υπάρχει περίπτωση να τον κερδίσει. Το Hammer έχει φτάσει 1400 damage, 1500. Σακατιά. Ωραίο voice line εδώ του Πυγμαλίον όταν πεθαίνει. The Etarians may seem like wild brutes, but their violent society has its own code of honor. More fights, sooner, champion! And they are surprisingly good sports about losing, though they rarely do. Clean, cool, professional. Εδώ βλέπουμε κάποιον άλλον merchant. Μου θυμίζει λίγο το Mr. Freezer από τον Batman. Θα μπορούσε να λέγεται Ice Assassin αυτός, με βάση τα λεγόμενά του και το τι βλέπω. Ο οποίος του δίνει το εξής αντικείμενο, Icebreaker. Medium, όπλο, tool, 6 δευτερόλεπτα. Κάνει 20 damage και όταν ενεργοποιείται ξεπαγώνει όλο στο ταμπλό. Τα passive του. Όταν οποιοδήποτε αντικείμενο παγώνει, αυτό φορτώνει κατά 1. Όταν αυτό παγώνει, το κάνει remove. Άρα δεν παγώνει. Άρα προφανώς έχουμε ένα αντικείμενο εδώ πέρα το οποίο είναι anti-freeze. Αν το meta έχει πάρα πολύ freeze μέσα, με οποιαδήποτε κάρτα, με οποιοδήποτε ήρωα, και ξέρετε ότι κατά πάσα πιθανότητα ο εχθρός σας θα έχει μέσα freeze, μπορείτε αυτό να το τσιμπήσετε και να το βάλετε στο sideboard για να το έχετε στη μάχη. Το άλλο που μου κάνει εντύπωση είναι ότι δεν λέει αποκλειστικά ότι όταν παγώνει δικό σου αντικείμενο. Άρα μπορείς να είσαι εσύ το freeze build, να παγώνεις τον αντίπαλο, να τσαρτζάρεις αυτό και να βαράς κατευθείαν. Δηλαδή να έχεις ένα iceberg και με το που βαράει ο άλλος να βαράει και το icebreaker και να παγώνει και ο αντίπαλος από το iceberg. Και τώρα ξαναβλέπουμε την ίδια μάχη, αλλά γνωρίζοντας ο παίχτης τι έχει να αντιμετωπίσει, χρησιμοποιεί το icebreaker και ξεπαγώνει το ταμπλό του. Τώρα τον κέρδισε με ευκολία, η αλήθεια είναι. Του δίνει ένα hero skill Blizzard. Στην αρχή κάθε μάχης παγώνει όλα τα μη όπλα για 2 δευτερόλεπτα.
Αυτό είναι κάτι που θα το έπαιρνε κάποιος που έχει weapon build κατά βάση και όχι control build. Δηλαδή δεν θα ήθελες αυτό να το βάλεις κάπου στο οποίο θα σου παγώνει το ταμπλό χωρίς λόγο. Σε ένα weapon build όμως που δεν έχεις πράγματα που δίνουν shield, heal κτλ. Μια Vanessa ας πούμε θα μπορείς να χρησιμοποιήσει αυτό και να πάρει 2 second advantage στο combat. Να είναι 2 second μπροστά από τον αντίπαλο. Και εδώ τώρα βλέπουμε κάποια άλλα events. 2 με ερωτηματικό και έναν vendor ο οποίος φαίνεται ότι είναι από τη φυλή του Νούφου. Είναι ο ίδιος ο Νούφου σε ascending mode. Ίσως επειδή είναι και αργά στο παιχνίδι είναι ο Νούφου που σου δίνει highest rarity hero skills μάλλον. You stronger, now it known. Πάρα πολύ ωραίο βίντεο. Δεν μπορώ να φανταστώ πόσοι θα την είχαν πατήσει χωρίς να ξέρουν το παιχνίδι. Πόσοι θα κλικάραν να παλέψουν το Frost Street Champion και απλά δεν θα παίζανε καθόλου. Μου αρέσει που κάθε τέρας έχει το δικό του build και ο παίχτης προσαρμόζεται ανάλογα με το δικό του build, το τι μπορεί να κερδίσει και το τι δεν μπορεί. Είναι αντίστοιχο με αυτό που λέγαμε με τους merchants, ότι πάω εκεί που θέλω. Το RNG το καθοδηγώ εγώ και όχι το αντίθετο, δεν με καθοδηγεί το RNG. Αυτά ήταν για σήμερα. Βγαίνει ο μήνας. Θεωρητικά την επόμενη εβδομάδα, αν όχι την επόμενη, αρχές Οκτώβρη, θεωρώ ότι πρέπει να έχουμε και τις ημερομηνίες της Closed Beta. Θα τα πούμε την επόμενη φορά.